Γεια σας. Είμαι ο Σωτήρης Τρομπούκης και στο σημερινό βίντεο θα απαντήσω σε 5 ερωτήσεις για την κοσμητική γυναικολογία που πολλές γυναίκες σκέφτονται αλλά διστάζουν να ρωτήσουν. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Πρώτον, πονάνε οι θεραπείες? Οι περισσότερες θεραπείες είναι ανώδυνες ή έχουν ελάχιστη ενόχληση. Αν χρειαστεί, χρησιμοποιούμε αναισθητική κρέμα για μέγιστη άνεση. Δεύτερον, πόσο διαρκούν τα αποτελέσματα? Εξαρτάται από τη θεραπεία. Για παράδειγμα, τα αποτελέσματα από τις θεραπείες ραδιοσυχνοτήτων μπορούν να διαρκέσουν έως και 1 χρόνο με τη σωστή φροντίδα. Τρίτον, είναι ασφαλείς αυτές οι θεραπείες? Όλες οι θεραπείες είναι εγκεκριμένες, ασφαλείς και πραγματοποιούνται από εξειδικευμένο ιατρικό προσωπικό. Τέταρτον, θα χρειαστώ χρόνο ανάρρωσης? Οι περισσότερες θεραπείες είναι μη επεμβατικές και επιτρέπουν την άμεση επιστροφή στις καθημερινές δραστηριότητες. Πέμπτον, ποια είναι η κατάλληλη ηλικία για την κοσμητική γυναικολογία? Δεν υπάρχει συγκεκριμένη ηλικία. Οι θεραπείες προσαρμόζονται στις ανάγκες της κάθε γυναίκας από την αναπαραγωγική ηλικία μέχρι την εμεινόπαυση. Αν έχετε άλλες ερωτήσεις, γράψτε τις στα σχόλια ή κλείστε το ραντεβού σας στο ιατρείο μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε.